τέτοια μέρα έτσι ξεκινάει και μία συζήτηση. Και πάνω κάτω έχουμε συμμετέχει όλοι σε τέτοιου είδους συζητήσεις. Αν είναι δικός μας ο Άγιος Βαλεντίνος, αν πρέπει να συμμετέχουμε, αν πρέπει να γιορτάζουμε. Αν τι σχέση άλλοι έχει. Υπάρχουν άλλοι Άγιοι που. Θα τα δούμε. Τι σχέση ο Άγιος Βαλεντίνος βέβαια με την Ορθόδοξη πίστη και Εκκλησία. Είναι ένα ξενόφερτο έθιμο για εμπορικούς λόγους. Πάμε στον κύριο Παναγιώτα Σμακόπουλο, θεολόγος. Τα έχουμε ξαναπεί πολλές φορές να τον καλησπερίσουμε. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα κύριε Παναγιώτοπουλο, δόξα τω Θεώ, καλά. Εσείς? Να σας ευχαριστήσω πολύ. Κύριε Ασημακόπουλε, θέλω να σας ρωτήσω αν υπάρχουν αντίστοιχοι Άγιοι στην Εκκλησία μας που να αναφέρονται, που να παραπέμπουν στην αγάπη, στον έρωτα, κάτι αντίστοιχο δηλαδή με τον Άγιο Βαλεντίνο. Ναι. Με τη γενικότερη έννοια όλοι οι Άγιοι παραπέμπουν στην αγάπη και στον έρωτα. Με την έννοια ότι η αγάπη και ο έρωτας είναι δώρα του Θεού. Ναι. Τα οποία είναι σαν ευλογία και σαν, αν θέλετε, στοίχημα να τα βιώσουμε σε αυτή τη ζωή. Επομένως, όλοι οι Άγιοι μιλούν και για θεϊκή αγάπη και για ανθρώπινη αγάπη και για θείο έρωτα και για ανθρώπινο έρωτα. Σωστό. Τώρα, απλά σε κάθε γιορτή τώρα δεν παίρνουμε καρδούλες και λουλούδια, καταλαβαίνετε. Είναι ναι, λίγο πιο εντάξει, συγκεκριμένο το σημερινό. Οι καρδούλες και τα λουλούδια. Ναι, όντως, ναι. Τώρα, βέβαια, εδώ είναι το θέμα ότι και η σημερινή μέρα. Άμεσα δεν φαίνεται να έχει σχέση. Δηλαδή, ο Άγιος Βαλεντίνος, που είναι ένα ανοιγματικό πρόσωπο, με την έννοια ότι μάλλον υπήρξε ένας ιερέας στα πρώτα χρόνια της Εκκλησίας με το όνομα Βαλεντίνος. Προσχίσματος. Από τη στιγμή που. Προσχίσματος, άρα θεωρητικά με αυτή τη λογική υπάρχει και Άγιος στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Και όντως, αν κάποιος δει το Ορθόδοξο Αγιολόγιο, ναι, γιορτάζει ένας Άγιος Βαλεντίνος στις 6 του Ιουλίου, βέβαια. Όχι σήμερα. Αλλά τώρα που να τρέχεις μέσα στο καλοκαίρι για καρδούλες και σοκολάτες. Σωστά. Είναι και αυτό ένα θέμα πρακτικό. Ναι. Όσοι δεν προλάβουν σήμερα, ωστόσο, πέρα... μπορούν να περιμένουν μέχρι τον Ιούνιο. Ιούλιο, μας είπατε. Ιουλίου. Ναι. Ιούλιο, 6 Ιουλίου. Ναι. Έχουμε χρόνο, δεν προλάβαν σήμερα. Ναι. Από εκεί και πέρα και στη Δυτική Εκκλησία, βέβαια, δεν υπάρχουν βιογραφικά στοιχεία αρκετά. Μόνο το ότι πέθανε και ενταφιάστηκε στις 14 Φεβρουαρίου. Υπάρχει μια παράδοση. Ότι και γι' αυτό ας πούμε έμεσα συνδέεται με την αγάπη και τον έρωτα, ότι ως ιερέας παρήκουε τις εντολές εκεί των ηγεμόνων που δεν ήθελαν οι νέοι να παντρεύονται για να πηγαίνουν στο στρατό και μην ξεχνάμε ότι η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήθελε τους φαντάρους απίκο που λέμε κάτι πεντάμινα εξάμινα και απαγόρευε το γάμο γιατί ήταν ένας θετικός παράγοντας για να λείπει κάποιος από το σπίτι του και ο Βαλεντίνος τους πάντρευε κρυφά και γι' αυτό τιμωρήθηκε. Τιμωρήθηκε με φυλάκιση. Αυτή είναι μια προφορική παράδοση που τέλος πάντων έχει επικρατήσει μέχρι και σήμερα και γι' αυτό κάπως έτσι συνδέεται με την εορτή αυτή. Είναι μια εορτή βέβαια δηλαδή και τα... που έχει στηθεί πολύ καλά επικοινωνιακά. Αγγίζει όλο τον κόσμο, Ορθόδοξους, Καθολικούς, Προτεστάντες, σωστά? Ναι, οι μουσουλμάνοι σε αυτό βέβαια έχουν ένα θέμα. Επίσημα αρκετές Ισλαμικές ομάδες έχουν ζητήσει την κατάργηση αυτής της γιορτής γιατί θεωρούν ξεπεσμό. Γιατί θεωρούν ότι ουσιαστικά προάγει μόνο την παγκοσμιοποίηση και τίποτε άλλο και τέλος πάντων δεν έχει βάση, δεν έχει θέση ας πούμε σε μια σύγχρονη κοινωνία όπως τέλος πάντων την αντιλαμβάνονται. Αλλά οι υπόλοιποι ναι, δηλαδή οι Ορθόδοξοι, οι Ρωμαιοκαθολικοί, οι πιστοί, άπιστοι, το Βαλεντίνο είτε για πλάκα είτε με αστείο σωστά, τρόπο. Σωστά, είτε για πλάκα όπως το λέτε βέβαια. Σοβαρά, ναι. Εύη. Κύριε Σημακόπουλε, χθες 13 Φεβρουαρίου γιόρταζαν Ορθόδοξοι Άγιοι που σχετίζονται έτσι με την αγάπη. Που φέρεται να σχετίζονται, υπάρχει έτσι μια, δεν ξέρω, παραφιλολογία. Ναι. Για πείτε μας. Αυτό ήταν μια πρόταση του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Αθηνών του κ. Χριστοδούλου. Γιορτάζει ο Ακύλας και η Πρίσκυλα, που ήταν ένα ζευγάρι Ιουδαίων σκηνοποιών, κατασκεύαζαν σκηνές δηλαδή, και ήταν συνεργάτες του Αποστόλου Παύλου. Δεν υπάρχει βέβαια πουθενά στο βίο τους, πέρα από το γεγονός ότι ήταν έγκαμοι οι ίδιοι, δεν υπάρχει πουθενά στο βίο τους, ας πούμε, κάποιο τέτοιο αντίστοιχο περιστατικό σαν τον Βαλεντίνο που είπαμε ότι πάντρευε κρυφά ζευγάρια. Απλά, ας πούμε, ήταν έγκαμοι. Και φαντάζομαι ότι ακριβώς επειδή είναι μία μέρα πριν. Είναι επίκαιρο δηλαδή, ας το πούμε έτσι, προτάθηκε προς αντικατάσταση του ξενόφερτου και εμπορευματοποιημένου Βαλεντίνου. Αν μου επιτρέπετε, βέβαια, εγώ θα σας πω το εξής. Κάνω μια δική μου σκέψη. Για μένα, μία από τις πιο ερωτικές, αν θέλετε, σκηνές και στιγμές είναι η αγκαλιά του Χριστού πάνω στο Σταυρό. Δηλαδή, αν κάποιος κοιτάξει το Σταυρό, θα δει δύο χέρια ανοιχτά. Και αν κάποιος προσεγγίσει, μάλιστα, και την ημνογραφία της Σταύρωσης, θα δει αρκετά συχνά. Χρησιμοποιούμε τον όρο «σταυρωμένη αγάπη». Υπάρχει μάλιστα μια πολύ γνωστή φράση μας στους θεολόγους. Βέβαια. Τη λέω τώρα σε μετάφραση πολύ απλή. «Ο δικός μου έρωτας σταυρώθηκε». Άρα αν κάποιος θέλει ντε και καλά να βρει τέλος πάντων έναν Άγιο της έρωτας, τι καλύτερα, έναν Άγιο του έρωτα, ναι, τι καλύτερα από τον ίδιο Χριστό, ο οποίος
κατέβηκε στη γη ακριβώς επειδή ερωτεύτηκε τον άνθρωπο και την ψυχή και έφτασε στο σημείο να πεθάνει για μας, κρατώντας μας σε αυτή τη μεγάλη αγκαλιά. Σε χωριστή προσέγγιση, κυρία Σημακόπουλα. Είναι πολύ πιο ερωτική. Βέβαια. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Μας λύσατε όλες τις απορίες και ξεχωριστή προσέγγιση στο τέλος. Να είστε καλά. Καλό σας απόγευμα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν.